Γεια σας αγαπητοί φίλοι. Σήμερα θέλω να μιλήσω για ένα πολύ σημαντικό θέμα, το οποίο αφορά πάλι την υγεία του ανθρώπου και το οποίο είναι η βλαβρή ακτινοβολία. Όσοι με γνωρίζετε ότι εδώ και πάνω από 25 χρόνια βρίσκομαι μέσα στον τομέα της ραδιαισθησίας, ραδοσκοπίας και γεωπαθολογίας και έχω επισκεφτεί άπειρα σπίτια και έχω κάνει άπειρες μετρήσεις για πολύ κόσμο, τόσο στην Ελλάδα όσο και στη Γερμανία και άλλες χώρες. Η ακτινοβολία παλιότερα αφορούσε σχεδόν αποκλειστικά ή μάλλον τελείως αποκλειστικά την φυσική ακτινοβολία, αυτό που τώρα ονομάζουμε γεωπαθητικό στρες. Όμως από τότε που εισήλθε ο ηλεκτρισμός μέσα στην κοινωνία, άρχισε να προστίθεται στην φυσική βλαβρή ακτινοβολία και η τεχνολογική βλαβρή ακτινοβολία. Τώρα, εδώ και κάποιες δεκαετίες, επειδή οι άνθρωποι έχουν καταλήξει να χρησιμοποιούν όλο ένα και περισσότερα γκατζετάκια και ηλεκτρονικές συσκευές σε καθημερινή χρήση, και επειδή και ειδικά από τότε που έχουν μπει τα κινητά τηλέφωνα, πολλές από αυτές τις συσκευές χρειάζονται ένα ολόκληρο δίκτυο από κάτω, όπως το δίκτυο κινητής τηλεφωνίας με όλες αυτές τις κεραίες παντού, η βλαβερή τεχνολογική ακτινοβολία έχει αυξηθεί κατακόρυφα. Χρησιμοποιείται και σε άλλα σημεία, τα οποία τώρα δεν είναι η ώρα να τα συζητήσουμε. Οπότε δεν έχουμε μόνο την φυσική ακτινοβολία, αλλά πλέον και ένα πολύ πυκνό κοκτέιλ από βλαβερή τεχνολογική ακτινοβολία, συνήθως ονομάζεται EMF. Τώρα παλιότερα οι άνθρωποι δεν είχαν θέμα τόσο με τη φυσική ακτινοβολία, τουλάχιστον μέχρι τότε που οι περισσότεροι μένανε μες στη φύση. Μπορούσαν να χτίσουν και βάσει την ευαισθησία και διαίσθησή τους ένα σπίτι κάπου όπου δεν ήταν ο τόπος βεβαρημένος καθόλου από βλαβερή ακτινοβολία της γης. Τώρα όμως, από τότε που οι άνθρωποι έχουν μπει στις πόλεις σαν τα ζώα σε μαντρί ή σαν τις κότες σε εργοστάσια, σε κλουβιά, όπως είναι οι πολυκατοικίες τώρα, δεν μπορεί πλέον κανείς να επιλέξει το σωστό σημείο. Και έτσι καταλήγουμε ουσιαστικά όλα τα σπίτια να είναι επιβαρημένα με βλαβρή φυσική ακτινοβολία. Επιπλέον σε αυτό τώρα βέβαια έχει αυξηθεί κατακόρυφα και ραγδαία τα τελευταία χρόνια και η τεχνολογική ακτινοβολία, η επιβάρυνση δηλαδή του σώματός μας από ακτινοβολία που έρχεται από τεχνολογικές αιτίες που χρησιμοποιούν τον ηλεκτρισμό. Αυτό γιατί είναι τόσο τοξικό και τόσο βλαβερό για τον άνθρωπο? Γιατί πολύ απλά το σώμα του είναι ένας υπολογιστής, δηλαδή βιολογικός υπολογιστής που βασίζεται σε χημικά και ηλεκτρισμό. Όταν αυτός ο υπολογιστής, αυτό το πάρα πολύ ευαίσθητο ολοκληρωμένο σύστημα που ονομάζεται φυσικό σώμα του ανθρώπου, έρχεται σε επαφή με εξωτερικές αιτίες ακτινοβολίας ή και μαγνητικών πεδίων, αυτά είναι λογικό να επηρεάζουν και τις λειτουργίες του ίδιου του σώματος. Το σώμα διατηρεί συγκεκριμένα φορτία, συγκεκριμένον ηλεκτρισμό και μαγνητισμό. Αν λοιπόν έρχονται ισχυρά μαγνητικά πεδία αλλά και ακτινοβολίες απ' έξω, πάρα πολύ απλά γίνεται ένα χάος μέσα στο σώμα, κάτι το οποίο ύστερα από καιρό μπορεί να προκαλέσει συμπτώματα και από τα συμπτώματα να προχωρήσουμε σε σοβαρές ασθένειες. Τώρα, το καλό είναι ότι υπάρχει λύση σε όλο αυτό. Όμως, η λύση δεν είναι αυτό που κάποιοι πρεσβεύουν και οι οποίοι βγάζουν πάρα πολλά χρήματα με αυτό, που είναι υλικά προστασίας
με τα οποία θέλουν να οχυρώσουν ένα σπίτι, να το κάνουν φρούριο, έτσι ώστε να μην μπορεί να περάσει η ακτινοβολία μέσα, κάτι το οποίο θεωρητικά λειτουργεί, στην πράξη όμως δεν λειτουργεί τέλεια. Γιατί είναι σχεδόν αδύνατον να κλείσουμε ένα σπίτι ολοκληρωτικά. Και τι σημαίνει τότε? Πολύ απλά, από μικρά ανοίγματα περνάει η ακτινοβολία μέσα, η οποία μετά δεν μπορεί να βγει. Συσσωρεύεται μέσα και στο τέλος μπορεί να βρίσκεται ο άνθρωπος που νομίζει ότι με τα χιλιάδες ευρώ ή χιλιάδες δολάρια που επένδυσε να είναι προστατευμένος, τελικά να καταλήξει να είναι χειρότερα από ό,τι ήταν πριν την επένδυση και την δίθεν οχύρωση του χώρου του. Πέρα αυτού φυσικά αυτά τελικά δεν βοηθούν καθόλου όταν είμαστε έκθετοι και βγαίνουμε έξω από το σπίτι. Και πόσες ώρες είμαστε μέσα στο σπίτι και πόσες ώρες είμαστε έξω από το σπίτι. Άρα λοιπόν αυτά τα υλικά είναι απορριπταία και μία προσπάθεια τελείως αναχρονιστική, η οποία κάποτε μπορεί να έχει τη θέση της, πειραματικά πιο πολύ, αλλά έχει ξεπεραστεί. Αυτό που εμείς εδώ στο House of Light συνιστούμε είναι συσκευές οι οποίες μετατρέπουν την ακτινοβολία. Όχι μπλοκάρουν, ούτε απορροφούν, αλλά μετατρέπουν. Είναι αυτό που λέμε Ray Transforming. Σχεδιάσαμε εδώ και αρκετά χρόνια το δικό μας αντικείμενο που ονομάζεται HOL Ray Transformer, δηλαδή House of Light Ray Transformer. Αυτός ο Ray Transformer μας προστατεύει από όλα τα είδη βλαβερής ακτινοβολίας. Και την φυσική και την τεχνολογική. Και έτσι μπορούμε όπου και αν βρισκόμαστε, φορώντας ένα μικρό ατομικό όπως αυτό εδώ που φοράω εγώ αυτή τη στιγμή, να είμαστε πάντα πλήρως προστατευμένοι, και όχι μόνο αυτό, αλλά ο Ray Transformer μας δίνει και μια έξτρα ποσότητα θετικής ενέργειας. Έτσι, αγαπητοί φίλοι, ο καθένας μπορεί πλέον πάρα πολύ εύκολα, άμεσα και οικονομικά να λύσει το πολύ σοβαρό πρόβλημα της βλαβερής ακτινοβολίας μια για πάντα. Αλήθεια, εσείς ακόμα μολύνεστε από βλαβερή ακτινοβολία σε καθημερινή βάση?